πολύ για εκείνον λόγω του αφέντου Παναθηναϊκού ή ότι στην τεράστια περίοδο του δεν απασχολείται κάτι. Βέβαια, τόσο σε αυτό το στούντιο ελεύθερη ομάδα δεν είναι δύσκολο για σένα να στηρίσουν παίκτες του Παναθηναϊκού ή το έχει ξεπεράσει και πέρασε 100% του επαγγελματιών και πες στην καρδιά να βάλει. Όχι, το έχει ξεπεράσει. Πάμε για το μετά στο χώρο, το έχει του Νίκου, το Άκα, γιατί ήταν αυτό ένα Πάρα πολύ από την δική εκπομπή ναι, αυτό όλα τα βαθμολογίες και το είναι η μαθηματολόγο, διότι από μια αρχαιό του Ολυμπιακού, ίσως αν όχι, μάλλον ίσως το αφήνω στην άκρη. Νομίζω το καλύτερο παιχνίδι του Ολυμπιακού Εθνικού στο πρωτάθλημα. Συμφωνούμε. Ναι. Και πέρα από το σκόρο που είχε και την αναμέτρηση στο Παναθηναϊκό η εμφάνιση του Ολυμπιακού, ο οποίος εύκολα στο 0-2 με τον Ναπολίνο μπορεί να καταγγείλει την προσπάθειά του. Τα όλα είναι αυτό το σκορ με την εικόνα που αρχίζει όφη δεν ένιωθε απειλή. Όλα αυτά οι παίκτες κυνήγησαν και άλλα γκολ, είχαν ακόμη δύο και αυτό είναι ένα σημάδι από την νέα αποστολή που